Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα από το στάδιο Ολυμπικού Γαλατσίου. Επιστρέφουμε για το δεύτερο ημίχρονο μεταξύ της τοπικής Κορονίδας και της θρυλικής Σάντα. Καλησπερίζω και τον Χάρη Αλευρόπουλο. Καλησπέρα Μανώλη, για από μένα. Σέντρα λοιπόν στο δεύτερο ημίχρονο ξεκίνησε με την Κορονίδα. Νικόλας κλέβει με το Στέλιος πάλι στον Νικόλας κάνει παραδείγμα πάσα, περνάει ένα παίχτη, κάνει το πλασάκι από την κλέβει, διώκει το φύλακα, έρχεται ο Άλεξ με δύναμη. Οσμή γεννόμενη φάση από διαιτητή. Γιατί σταμάτησε ο διαιτητής αυτή τη φάση. Τι να το πω τώρα εγώ από τη διαιτησία, τι είπε εγώ τελική βγει offside, δεν ξέρει ότι δεν είπε τίποτα, γιατί κάνει τη τέλεια τους. Και η Κορονίδα βγαίνει στην αντεπίθεση με τον De Jong. De Jong από δεξιά κάνει μια κριτική κούρσα. De Jong πετάει στο Φασπρόκτον, το σπρώχνει ο Φασπρόκτον, κυρίες και κύριοι, το σπρώχνει ο Φασπρόκτον. Ήταν μια υποδειγματική αντεπίθεση από την Κορονίδα και είναι το γκολ. Γιώργο Γεωργίου, το σχόλιο σου. Άκου Μανόλο, εγώ ένα θα σου πω. Πίσω έχει ο Τζίτζης στην ουρά, να πούμε. Ανδρέας το κόνερ από δεξιά. Η μπάλα ψηλά, πηδάει ο Σάλβα. Λάμπρος το σούτ δυνατά. Όχι, η μπάλα φεύγει. Άλεξ από κοντά. Βαντεχούγκεν φεύγει μόνος του. Βαντεχούγκεν πλασάρει ο Κάλπι σταθερά. Η μπάλα στα χέρια του Κάλπι βαθύ βολέ. Φεύγει ο Στελάρας. Στέλιος φεύγει στα τέταρτο. Μπλοκάρει ο Ντέλι Βάλντες, αγαπητοί μου φίλοι. Τρομερή φάση. Με το λάθος, Στελάρας, πάνω στη γραμμή, δεν γίνονται αυτά, ούτε στις ταινίες, φίλοι μου, είμαστε. Τέλει Βάλντες. Μάριος για τον Νικόλας, ζητά την μπάλα Στέλιος, Στελάρας στο πλασέ, Στελάρας διώχνει, Τέλει Βάλντες, Νικόλας επιμένει, ανελέει το σφυροκόπημα. Η Κορονίδα διώχνει απελπισμένα, έρχεται ο Σάλβα από μακριά, δυνατό σουτ, ο Νικόλας δεν θέλει μπάλα να μπει μέσα, Νίκο Αλέφαντε. Έλα μωρέ να πούμε, είναι παίκτες αυτοί να πούμε τώρα, εντάξει να με Σάλβα τώρα, είναι αυτή αμυντική να πούμε, είναι παίκτες. Μπέρτζε, Χρήστον, Μυρωδιάδες να πούμε τώρα, Μάρι δεν μπορεί να κάνει κοντρόλ εκεί. Άλεξ, Μάνος, αυτή είναι αργή να πούμε παίκτες να αυτό. Ο Πέτρος να πάει, μόνο για σουβλάκια να πάει, τι. Στην επίθεση έχει το Στέλιο να πούμε εκεί πέρα. Παραγκαλιά τα δοκάρια. Νικόλας, ακόμα μια κούρσα από δεξιά. Υπομακρύνει η Κορονίδα. Στέλιος κοντρολάρει, προσπαθεί να απελευθερωθεί. Διώχνει για άλλη μια φορά αμυντικός. Είναι ο Θανάσης που σουτάρει. Νικόλας από κοντά. Out. Τάκη Λεμονή, πες μας κάτι, πες μας τη γνώμη σου. Πού οφείλεται αυτή η δυστοκία. Εντάξει, υπομονή να πούμε, χρειάζεται η ομάδα πιέζει να πούμε συνέχεια σφυροκοπούμε ανελέητα να πούμε. Θα έρθει τον γκολ να πούμε, υπομονή να πούμε χρειάζεται. Χριστάρας στο κόνερ, στο πρώτο δοκάρι Νικόλας πλασάρει, μπλοκάρει ο Ντέλι Βάλντες. Χριστάρας ακόμα ένα κόνερ, η μπάλα περνάει. Στέλιος στο γυριστό και γκολ! Έρχεται το γκολ μετά από πολλή προσπάθεια, αγαπητοί μου φίλοι. Νίκο Αλέφαντε, ήρθε το γκολ, πες μας τη γνώμη σου. Αφού τα είπαμε να πούμε παιχταράδες, εκεί ο άλλος, ο Πέστον να πούμε, Σάλβα, δεύτερος Μαρτίνι. Έχει στο κέντρο εκεί το Μπέτζε, το ψηλό το παιδί να πούμε, τρώει σίδερα. Μπροστά να πούμε εκεί το Χρήστο, τον Ανδρέο να πούμε, μοιράζει σαν γκρουπιέρης, ας πούμε, στην Πάνηθα να πας να πούμε. Αριστερά έχει το Μάριο Κεντάι, πάρει το βελονάκι να σου φτιάξει να πούμε σε μεδάκι. Το Σάλβα, τον Μαρκαδόρο, τον είπαμε να πούμε και πριν να πούμε. Έχει στο τέρμα τον Πέτρο, αυτός πετάει να πούμε, πιάνει πουλιά στον αέρα. Το Στελάρα, αυτό μπροστά, πώς το λένε, το κανόνι που τα βάζει όλα. Έχει τις σφαίρες αυτές εκεί, τον Άλεξ, το Μανώλη να πούμε, δεξιά αριστερά. Αυτή είναι μπουκαδόρη να πούμε. Φεύγει από δεξιά Μανώλης. Φεύγει ο Κρίστιαν Μπέιλ της Σάντας. Η μπάλα στο Στελάρας βλέπει το Χρήστο. Ζητάει την μπάλα Χρήστος. Ναι, Χρήστος για τον Σάχη. Όχι, δεν τα καταφέρνουν για άλλη μια φορά. Εσύ Μανόλο, τι είναι αυτός ο Μανώης φίλε να πω. Τούρμπο να πούμε. Ρε τουρμπίνα σου λέω να πούμε. Μανώλης κυνηγάει από δεξιά. Το λάθος κερδίζει ο Μάνος. Ναι, Σάχη ελέγχει την μπάλα. Ψάχνει να βρει συμπαίκτη. Στέλιος κοιτάει, ψάχνει να βρει συμπαίκτη. Ναι, βλέπει τον Μάριο. Ο Μάριος έρχεται προβολή. Ο Ντέλι Βάλντες για άλλη μια φορά κερδίζει. Ντέλι Βάλντες πολύ σταθερό σήμερα. Μπαρσελόνα, η Σάντα. Ανδρέου την επαναφορά. Σάχη. Τροφοδοτεί το Στέλιο. Εξ επαφής Ντέλι Βάλντες. Βασίλη Τσάντα. Από μια ανάπτυξη από τη Σάντα. Πες μας. Ναι, Χάρη, για
Σαρακοστή, Βασίλη, Ανδρέου, νυχτώνει και όσο νυχτώνει η ώρα ζυγώνει και η αγωνία μεγαλώνει. Σάχη στον Ανδρέου. Ανδρέου απελευθερώνεται πολύ έξυπνα. Ψάχνει από δεξιά το Κουφουδάκι. Κουφουδάκης, είναι offside εκεί, θα μπει μέσα. Ο Ισέντρα, Ντέλι Βάλτες μπλοκάρει σταθερά, αγαπητοί μου φίλοι. Το 2-2 παραμένει στα τελευταία λεπτά. Η αγωνία κορυφώνεται σε αυτό το δύσκολο παιχνίδι. Το βολεύει ο Ντέλι Βάλτες. Η μπάρα στο Μπέρτζε χέρι, όχι, πάλι Μπέρτζε. Φεύγει ο Μανώλης, φεύγει ο Καστέλιος από δεξιά. Θα κάνει το σουτ. Κόρνερ, Μανώλη, χελάκι. Το Κατσουράνη, μέσα στην περιοχή στην τελευταία βάση του πρώτου μικρόνου. Γκολ και φεύγουμε για τελικό. Περνάει μπάλα. Τελικός. Φύγαμε. Αφήνει ο Ρικάρδο Καρβάλιο να περάσει μπάλα έξω από το γήπεδο. Φύγσε. Πρωταθλήτρια Ευρώπη στη Ελλάδα. Πρωταθλήτρια Ευρώπη στη Ελλάδα. Εμείς είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης. Εμείς είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης. Οι Έλληνες δεν μας το χάρισε κανείς. Το στερήσαμε από τους άλλους. Εμείς ένα δροσερό βράδυ του Ιούλη στην πρωτεύουσα της Ελλάδας, στη Λισαβόνα, πετύχαμε το ακατόρπο. Για μας τα Βαγγελικά, για μας τα πανηγύρια, για μας οι Αγίες του Τριάμβου, όλα είναι για μας.